Εντάξει. Ναι. Είμαστε εντάξει. Εσύ όμως τώρα φροντίζεις να είσαι ανοιχτόκαρδος απέναντι στο 3 κοινό. τέταρτα. Γιατί δεν έχεις χέρι εκεί? Θα πάμε Τώρα και το είδα εκεί. αυτό. Θα φτάσουμε. Ναι. Οκ. Ωραία. Καλώς όρισες μας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας και Δεν μπορώ καλώς να το ήρθατε. κάνω. Όταν ήμασταν όμως όχι σε στούντιο, Δεν μπορώ στο να το σπίτι κάνω. σου μόνος σου, Ναι, που έκανες... και τέτοια. Ναι, αλλά στο σπίτι μου δεν έβλεπα τη μούρη σου, οπότε Σωστό. τώρα δυσκολεύομαι. Αλλά Ήταν μια άλλη εποχή για τα podcast τότε. ναι, Που θέλαμε να κυριολεκτικά μείνουμε ήταν. true. Θυμάσαι, λέγαμε δεν θα βγάλουμε Ναι, βίντεο. να σου πω, το σκεφτόμουν πριν αυτό που λέγαμε ότι όχι, εμείς θα το κρατήσουμε έτσι. Θα Represent. έχουμε μόνο ήχο. Θα- Αλλά τελικά καμιά φορά έρχεται αυτό το πράγμα που λέγεται trend. Η ανάγκη της εποχής, όχι, που θα αν σου δεν πω. μπορείς να μπεις σε αυτό ή θα πεθάνεις ή θα μπεις και θα επιβιώσεις. Δέπη. Δέπει. Όχι, θα σου πω πώς λέγεται. Λέγεται... δεν έχει καμία σημασία ότι δεν πληρώνω για file hosting βίντεο, πάω πολλαπλές υπηρεσίες και βγάζω κάθε εβδόμαδο 90 με 100 γιγαντάτα από εκεί που έβγαζα 700 MB. Γιατί ο πλανήτης δεν πειράζει. Γιατί ο πλανήτης θα καταστραφεί που θα καταστραφεί. Οπότε το ότι έχουμε βάλει τις μούρες μας τώρα και ο κόσμος χαίρεται πιο πολύ Ναι. να μην μας βλέπει, αλλά να το πατάει το play και να Ναι, λέει ναι, ναι, όποτε ναι. θέλω και πλένω τα πιάτα, τουλάχιστον έχω 2 κεφτέδες εδώ να βλέπω. Αυτό ικανοποιεί το κοινό. Και αφού ικανοποιεί αυτό το κοινό, δεν υπάρχει καμία κριτική πάνω σε αυτό. Δεν μιλάμε για το κοινό μας φυσικά, μιλάμε για τη γενικότερη κατάσταση. έτσι. Πάντως στεναχωριέμαι γιατί έχουν κοπεί κάποια σχόλια, ας πούμε, στο Ελιάρτ κάποια στιγμή που σε άνοιγα πριν κάποια χρόνια και δεν είχαμε εικόνα Αλλά και στην ακόμα παράσταση, τότε, αλλά ναι. και στην παράσταση ακριβώς. Κάποια σχόλια του τύπου από κοντά φαίνεσαι πιο φλόρος, ξέρω εγώ, από ό,τι σε ακούω στο podcast. Αλλά μου τα λέγανε στη μούρη μου αυτά, δεν ήταν ότι... περίμενε ότι θα είσαι, ξέρω εγώ, πιο κάτι, δεν ξέρω, πιο alpha male τύπου. Δεν έχω ιδέα. Μου είπε ότι από κοντά είσαι πολύ πιο φλόρος από ό,τι σε ακούω στο podcast. Και δεν σε περίμενα έτσι. Εντάξει. Και ερχόντουσαν στη μούρη μου και τα λέγανε κανονικά. Εσύ πρέπει να πεις, αν με θεωρείς φλόρο, χρόνο παραπάνω. Τώρα που το είπες αυτό. Ναι, αφού το δίνουμε τζάμπα όμως στο podcast. Άρα αυτόν τον χρεώνουμε. Αυτό εννοώ. Χρεώνω Αυτόν θα το παραπάνω. χρεώνουμε, Δηλαδή ναι. από το 0 είναι όλα παραπάνω. Άρα περνάει. Επίσης, στατιστικά έχω παρατηρήσει ότι με αναγνώριζαν πιο πολλοί κόσμος τότε που δεν είχαμε εικόνα παρά τώρα. Δηλαδή, μου έχει τύχει πριν 4 χρόνια που δεν είχαμε βίντεο να είμαι στο μετρό και να με αναγνωρίσει μια παρέα ανθρώπων και να μου πούνε πάμε αεροδρόμιο και ακούμε μαρμελάδα και πάμε εκδρομή και αυτά. Και... Σοβαρά. Ναι, ενώ τώρα τίποτα, κανένας. Μήπως έχουμε γίνει τόσο κοινή φάτσα. Εντάξει, όχι, συμβαίνει, αλλά παλιότερα για κάποιο λόγο συνέβαινε πιο συχνά. Κοίτα, είμαστε ένα παλιό Δεν το λέω ως podcast. παράπονο, δεν είναι κάτι που το επιδιώκω. Εγώ σε αναγνωρίζω αλλά, πάντως. Είναι το ίδιο για μένα. Και ναι, αυτό. Δηλαδή για μένα δεν έχει αλλάξει Εγώ κάτι. οριακά σε αναγνωρίζω. Γιατί κάθε φορά το μαλλί σου είναι εντελώς διαφορετικό από την Ναι, προηγούμενη τώρα φορά. πώς είναι. Δεν έχω ιδέα Τέλεια. δεν μπορώ να το περιγράψω. Τέλεια. Δηλαδή, ευτυχώς που έχουμε εικόνα και μπορείτε να το δείτε. Τέλεια. Γιατί Κάτσε εγώ να δεν δω. θα μπορούσα να το περιγράψω. Περίμενε. Μα εγώ πρέπει να δω τώρα όμως. Κάτσε. Σκέφτομαι αυτή τη στιγμή έναν μικρό σέρφερ να κάνει Ναι, κάτι αυτό. πάνω στο κεφάλι Αυτή τη σου, στιγμή ναι. έχουμε σέρφερ εδώ, ναι. Έχουμε μία σανίδα, ένα σέρφερ. Και είναι άλλη κατεύθυνση, άλλη στροφορμή. Πώς λέγεται αυτό τώρα που κάνει. Έχει σίγουρα στροφορμή Έχει το μαλλί μου. Και στροφορμή το μαλλί βαρυτικό σου, πεδίο δεν έχει. έχει. Και ένα Ηλεκτρομαγνητικό αστέρα νετρονίων πεδίο. έχει εδώ, άμα δεις καλά. Το μαλλί σου κινείται πάντα και παράγει ηλεκτρική ενέργεια. Παράγει φορτίο. Είναι η μελανίωπη του χτενίσματος. Είναι εκεί που πάντα χτενίσματα για να πεθάνουν. Άμα με δεις σε ακτινοβολία, βγάζω σε πίξελ τρόπους χτενίσματος που έχουν αποτύχει. Αυτό είναι απλά όλο το σύμπαν στέλνει όλα τα χτενίσματα στο κεφάλι μου και το κεφάλι μου κάνει ούτε καν. Θα έκανα μια αναλογία ότι έχεις περάσει τόσες φάσεις μαλλιού στο Corey Taylor, ας πούμε. Έχει αντίστοιχα Ξέρεις τι, τέτοιο μαλλί. θα σου πω. Περίεργο. Θα σου πω. Το ζηλεύω αυτό. Ναι. Γιατί αυτός επειδή είναι rockstar, δεν τον νοιάζει, φοράει και τη μάσκα, οπότε κοιτάει να δει που δεν είναι η μάσκα, που δεν τον καίει το μαλλί, Ναι, είναι μια ναι, χαρά. ναι. Δηλαδή αυτό που είχε κάνει το ξούρα εδώ και σγουρά εδώ είναι τέλειο. Εγώ μπορώ να το κάνω αυτό, να λέω μια παράσταση κατά διαόλου και να βγαίνω με να μην έχω σταθερή εικόνα ενός ανθρώπου που το έχει, ας πούμε. Γιατί το image είναι ότι πρέπει να φαίνομαι, ρε παιδί μου, τώρα που έχω σταματήσει τις παραστάσεις, βλέπεις, φαίνομαι σαν να μην έχω τα λογικά μου. Αλλά όσο παίζω, πρέπει να φαίνεται ότι έχω τα λογικά μου. Γιατί λέω ότι όλος Γιατί ο άμα κόσμος λες και πάει αυτά κατά που λες, διαόλου. ναι, μπράβο. θα είναι λίγο Απ' την άλλη. με τα signs ότι έρχεται το τέλος και τέτοια. ρε Ναι, παιδί μου. απ' την άλλη, ίσως είναι λίγο όπλο. Δηλαδή, ίσως θα έπρεπε και εγώ να τα ξυρίσω όλα, να αφήσω εδώ ένα σγουρό κάκτο Ναι. και να λέω όλα πάνε στραβά. Κοίτα! Η ψυχική αποτύπωση του τραύματος του καπιταλισμού είναι στο κεφάλι μου.
Και να φεύγεις. Και να φεύγω. 10 ευρώ. Τίποτα. Τέλεια. Τίποτα. Αυτό, ναι. Και η μπλούζα μου να γράφει κάτι τύπου αφήστε tips, θέλουμε να πάμε διακοπές. Το προσωπικό. Αυτό και να υπονοώ ότι είμαι και προσωπικό. Είναι τέλειο. Ή να φοράς μάσκα επίσης θα ήταν ωραίο. Δεν ξέρω αν έχει. Μετά πρέπει να τσιρίζω όλη την ώρα και κρατιέμαι να με τσιρίζω όλη την ώρα. Γιατί. Α, ομορφιάς, οκ. Ναι, το ίδιο είναι. Μαύρη, άργυλο, πώς λέγεται αυτό που το βγάζεις. Το πετσί αυτό. Το πετσί. Θα ναι. από την παράσταση στην επόμενη το ξεπέτσιασμα. Και θα σιγά σιγά όσο παίζω ρε παιδί μου θα βγάζω κομμάτια της μάσκας αλλά με περίεργο τρόπο. Θα είμαι, δεν νιώθω καλά, σκίζω το δέρμα μου και θα είναι performance. Το είχε κάνει. Όχι αυτό που Ή λες, Αμπράμοβιτς. όχι αυτό που λες, νομίζω Αμπράμοβιτς. δεν θα το κάνει και κανείς ποτέ μάλλον, σε καμία μορφή τέχνης. Άρα υπάρχει κενό στην Ναι, αγορά, υπάρχει ένα αυτό μου κενό. λες. Ναι. Αλλά το Blocks του Neil Brennan, το Ναι, special, ναι. είχε κάποια αντικείμενα από τα βάζε πίσω στη θέση και τους. ξεκινούσε τη θεματολογία ή το beat, ξέρω εγώ, και έλεγε ότι ξέρω εγώ αυτός ο κύβος και ξεκίναγε από εκεί, ας πούμε. Ναι, Θα και μπορούσες στο- και εσύ να ξεπετσιάζεις κομμάτια από τη μούρη σου Και να τα και βάζω σε να λες και τα ένα... τραύματά σου με ένα κωμικό τρόπο. Τύπου... Με έναν κωμικό τρόπο. Με έναν γιατί κωμικό τα τρόπο. τραύματα μου είναι τόσο πολλά που δεν δέχονται παραπάνω από έναν κωμικούς τρόπους. Πρέπει να είναι. Μονοκάναλο. Ναι, αυτό. Ένα. 60K. Μονότροπο. 60 Mbit. Τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, έχουμε 2 εβδομάδες να φανούμε Κάναμε στο την κοινό. εισαγωγή μας. Εντάξει. Είμαστε πολύ σταθεροί φέτος. Είμαστε πολύ σταθεροί. Είμαστε πιο σταθεροί. Θέλω να πω λίγο το Και από εξή τη- τώρα. Ότι ναι. πέρυσι 2 Μαΐου είχαμε 32 βαθμούς. Φέτος δεν συμβαίνει αυτό. Ευτυχώς δεν θα αντέχαμε. Εντάξει, το είχαμε Ναι. χάσει τελείως. Αλλά Έχουμε 16 Μαΐου τώρα. ναι, και ο καιρός κάνει ό,τι να είναι. Βρέχει, σταματάει, βρέχει λάσπη, σταματάει, κάνει κρύο. Το βράδυ έχει 15 βαθμούς και φυσάει για φυσάει. 2,5 εβδομάδες σερί. Ναι, και μετά σταματάει το μεσημέρι και κάνει 29 και μετά ξαναφυσάει. Και εγώ έβαλα, είχε τόση ζέστη το αμάξι, έπρεπε να οδηγήσω αυτοκίνητο για κάποιο λόγο. Οπότε έχει τόση ζέστη το αμάξι, ανοίγω παράθυρα, αλλάζει θερμοκρασία, βάζω air conditioning. και Έπρεπε μετά να λίγο- σώσεις κάποιον. Όχι. Τύπου... Έπρεπε να οδηγήσω αυτοκίνητο. Το είπε πολύ γενικά. Έπρεπε να τύπου- οδηγήσω αυτοκίνητο. Έπρεπε να οδηγήσω αυτοκίνητο. Ήταν από αυτές τις μέρες. Καλά είναι ο Στέλιος, παιδιά, γενικά. Ναι. Και μετά έβαλα air condition και άρχισα να κρυώνω. Με το air conditioning. Ναι, γιατί δεν ήταν η θερμοκρασία που το δικαιολογούσε. Οπότε όταν ζεστάθηκε η μηχανή, άρχισα να κρυώνω και λέω τώρα τι κάνω, μαλάκα. Μπερδεύτηκα full, μπερδεύτηκα. Γενικά τι κάνουμε με τα αυτοκίνητα. Έχεις καταλάβει ότι είναι μπροστά η μηχανή που καίει και από πίσω έχει ένα air condition που βγάζει δροσιά. Ναι. Δεν βγάζει νόημα αυτό. Όταν θες ζέστη είναι τέλειο. Ναι, αλλά ίσως να ήταν καλύτερο αυτό που κάνουν νομίζω στα πιο παλιά αμάξια, στα πολύ ακριβά αμάξια που η μηχανή είναι πίσω. Βγάζει πιο νόημα. Δηλαδή το air condition δεν κάνει διπλή προσπάθεια από τη στιγμή που μια μηχανή μπροστά έχει 600 βαθμούς και το λάδι καίει στους 108 να βγάζει. Δεν το γνωρίζω. Ας μας πούν οι μηχανικοί. Και το φίλτρο Ξέρεις είναι τι μπροστά γνωρίζω. από τη μηχανή. Το φίλτρο αέρα που αλλάζουν. Μπροστά. Όπως είναι στις Lamborghini ή στα... Και άμα είχες, λέει, ο ψύχος κάποιον κλεισμένο στο πορτμπαγκάζ. Αυτό γίνεται ώστε άμα απαγάγεις κάποιον και τρακάρεις να μην σου σκοτωθεί, γιατί τότε είναι 2 εγκλήματα. Ενώ στο άλλο λες, από πίσω με τράκαρε. Δεν το σκότωσα εγώ απλώς τον απήγαγα. Σκέψου όμως... Σκέψου το κωμικό εφέκτη να φρενάρεις απότομα και να φύγεις από μπροστά. Να Ναι, δείξεις το είναι σαν το κατσαριδάκι, αγάπη μου. Και να φωνάζει ελεύθερος, ελεύθερος. Και εκείνη την ώρα να έχει ανοίξει το πορτμπαγκάζ μια γιαγιά να ξεφορτώσει και να μπει μέσα και να κλείσει το πορτμπαγκάζ και να φρακάρει. Έχω δει πολλά καρτούν στη ζωή μου, πιστεύεις. Ναι, είναι Παναγία των Παρισίων. Ελεύθερος, ελεύθερος. Άκυρον. Τέλειο είναι. Ναι, οπότε ο καιρός, εγώ πιστεύω ότι θα μας τρελάνει εντελώς. Ναι. Θα πεθάνουμε όλοι. Εντάξει. Εντάξει, Το θέμα ναι. είναι ότι θα Καλά, πεθάνουμε θα με γίνει σκόνη. έτσι κι αλλιώς. Γιατί τώρα είδα ένα τίτλο που. Είδα ένα τίτλο ναι. στο news που. Πεθαίνω πλέον με τους τίτλους από τις ειδήσεις. Πεθαίνω γιατί είναι όλα. Έχουν παραιτηθεί κι αυτοί. Δηλαδή στην αρχή γράφανε, ξέρω εγώ, ο Τραμπ με αυτό. Πλέον γράφουν απλώς Τραμπ βρέθηκε με Ζελένσκι. Πούτιν και Ζελένσκι στο τραπέζι. Έχουν παραιτηθεί. Απλά είναι κάθε μέρα μια μαλακία. Έγινε και εισαγγελική παρέμβαση για το παπούτσι. Πάνω από την Ακρόπολη. Παπούτσι. Α, ναι. Ναι, δεν ήξερα ότι έγινε εισαγγελική παρέμβαση. Λοιπόν, λέει εδώ.
Τώρα γράφει νέο έκτακτο δελτίο από την ΕΜΗ. Κακοκαιρία Ινές. Πού αναμένονται καταιγίδες. Πριν από αυτό, το πρωί είδανε που έλεγε. Ποιες περιοχές θα φάνε σκόνη. Πώς δεν έγραψε, μαλάκα. Ναι, θα φάνε τη σκόνη μας. Τύπου, νομίζω το αφρικάνικο News 24/7 για την αφρικάνικη σκόνη και έχει μόνο ένα κράτος στην Αφρική. Έπρεπε να γράφει ποια κράτη της Ευρώπης θα φάνε τη σκόνη μας. Κυριολεκτικά. Και μπαίνεις μέσα, λέει, και απλά βλέπεις Αφρικανική Eurovision. Αφρικανική σκόνη στη Eurovision. Τέλειο. Πώς συμμετέχει η Αφρικανική σκόνη στη Eurovision? Δεν γίνεται Δεν καν είναι αυτό. ευρωπαϊκή, ναι. Είναι όπως στην Αυστραλία. Η Αυστραλία, εντάξει, λογικό. Και το Ισραήλ τα δεχόμαστε στη Eurovision. Δεν νομίζω ότι πήγε καλά αυτό για το Ισραήλ φέτος. Ενώ πέρσι πήγε. Πέρσι ήταν λίγο πιο. Πέρσι δεν ήταν που τα γιουχαρίσματα τα είχαν είχε αντιμπού. Ναι, είχε αντιμπού και το είχαν βάλει το φίλτρο στο τέρμα και πάλι περνούσανε. Γιατί προφανώς. Τι θα κάνει, πόσο δηλαδή, τι νομίζω ότι. Ναι, δεν είναι φεστιβάλ Χρυσή Αυγή από κάτω, είναι Eurovision. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι όσο κάνεις μπου εσύ και αυτό δεν δουλεύει, αυτοί παίρνουν data και σου λέει για να δουλέψει, αλλάξω τον αλγόριθμο. Οπότε όσο κάνεις μπου εσύ, αυτοί βελτιώνουν τον αλγόριθμο. Ναι. Οπότε ουσιαστικά, τι γίνεται τώρα, έχουμε καταργήσει τα μπου. Δηλαδή γιατί Μεριμπού, λέει Μέρη Συνατσάκη, δεν λέει Μεριμπού. Γελάς τώρα εσύ. Είναι Μέρη Σκέτο. Η Μέρη πριν, γιατί γιούχαρε τον εαυτό της όμως παρόλα αυτά? Μεριμπού. Δεν το γιούχαρε, τον δρόμαζε. Μπράβο, ψυχο. Μεριμπού. Τσα! Ναι, θα βγάζει νόημα. Άλλο ένα πρωινό Κυριακής Λεψίους δεν βγάζει νόημα. Ναι, γιατί τα άλλα. Ναι, ήταν. Ναι, αυτό. Άλλο ένα. Και εγώ είπα ναι, γιατί τα άλλα και δεν έβγαλε επίσης νόημα όλο αυτό. Εν τω μεταξύ, είναι και αυτό ότι όταν ξεκινήσαμε, ρε παιδί μου, ήμασταν σε μια φάση της ζωής μας όλη η ανθρωπότητα. Από την Κυριακή έπρεπε να πλύνει κανένα πιάτο, να βάλει κανένα πλυντήριο. Είμαστε σε αυτό το. Τώρα έχω την αίσθηση ότι όλοι δουλεύουν κάτι 16 ώρα. Οπότε την Κυριακή εμείς βγάζουμε ένα podcast για τους ανθρώπους οι οποίοι θα πάνε εκδρομή και μας ακούνε στην εκδρομή. Μήπως να αλλάξουμε τη μέρα να το κάνουμε Δευτέρα? Γιατί πλέον νομίζω ότι τα Σαββατοκύριακα δεν θα πατήσει άνθρωπο στο σπίτι του. Τύπου, εγώ τα καλοκαιρινά μου ακόμα δεν τα έχω κατεβάσει. Τα καλοκαιρινά τι εννοείς? Τα ρούχα. Δεν έχω. Χθες έκατσα να κάνω το γραφείο μου και έκανα 3 ώρες περίπου, γιατί το γραφείο μου τι είχε? Είχε έναν ισολογισμό από μια παράσταση κλειστό εκεί, έπρεπε να το φτιάξω. Πώς μοιάζει ένας ισολογισμός? Είναι πάρα πολλά τιμολόγια και χαρτιά και ένα εξελόφυλλο πρέπει να φτιαχτούν. Okay. Μετά στο ενδιάμεσο αλλάξαν κάτι ημερομηνίες της αποφοίτησης της House of Improv, οπότε έπρεπε να κάνω άλλο ένα Excel. Εν τω μεταξύ, όσο συμμαζεύω, βγαίνω έξω, κουβαλάω πράγματα, τακτοποιώ, βάζω σε θήκες και το γραφείο μου παραμένει ακόμη χάλια. Οπότε σε κάποια φάση. Η Βέρα κάνει μια άλλη δουλειά γιατί κάναμε μια απόφραξη. Οπότε έχει μπει να κάνει το μπάνιο, το οποίο μπάνιο παίρνει 2,5 ώρες και έχει γονατίσει η κοπέλα. Οπότε κοιτιόμαστε και της λέω: εγώ που με βλέπεις στο σαλόνι τώρα και μετράω κάτι λεφτά και κλείνω κάτι ΦΠΑ και τέτοια. Ναι, το γραφείο μου τακτοποιώ. Και αρχίζει και γελάει και μου λέει: κατάλαβα. Λέω: δεν ξέρω πότε θα τελειώσω. Δεν έχω ιδέα τι θα. Δεν ξέρω. Τα καλοκαιρινά σου πού τα ανεβάζεις? Στο cloud. Έχω μια μεγάλη. Ναι, έχω cloud. Η ντουλάπα μου είναι cloud. Η ντουλάπα του Στέλιου είναι cloud. Εγώ θα σου πω πώς δουλεύει το δικό μου σύστημα. Έχω 2 σιτάρια. Ναι. Αυτό είναι όλο. Ναι. Το πάνω είναι αυτό. Το πάνω σιτάρι είναι αυτό που παίρνω τα ρούχα που είναι currently η εποχή. Δηλαδή 2 mode έχουμε. Όλοι καλοκαίρι χειμώνα. Δεν έχουμε φθινόπωρο, άνοιξη, καλοκαίρι. Στην Αθήνα όχι, δεν έχετε. Ναι. Ναι. Τα έχουμε λύσει αυτά τα θέματα, ναι. Οπότε αυτό που κάνω είναι ότι στο πάνω ράφι έχω χειμώνα τώρα και μετά τα βάζω στο από κάτω και ανεβάζω το από κάτω στο από πάνω. Δεν κάνω κόπο τώρα πατάρια, να ανέβω στον από πάνω όροφο, να πληρώσω τα κοινόχρηστα. Ναι, αυτό θες να πεις. Δεν έχεις ρούχα. Ναι, γιατί χειμώνα καλοκαίρι φοράω πάντα τζιν, δεν έχω ούτε μία βερμούδα, οπότε είναι κοινά και μετά αλλάζουν τα μπλουζάκια, δεν έχω κάτι άλλο. Ωραία, από χειμερινά στα καλοκαιρινά. Επειδή εσύ δεν πας για να σέρβεις το θερμοστάτη σου, πρέπει όλοι οι υπόλοιποι να μην έχουμε ρούχα. Δεν έχω καταλάβει δηλαδή. Τόσα χρόνια με ένα τζιν είναι. Το βλέπεις Αύγουστο στην Αθήνα, με ένα τζιν έρχεται. Ναι. Και δεν υδρώνει. Είναι πάντα φρέσκος. Τι κατάσταση. Από εκεί, γι' αυτό είναι αυτό. Πήγες να βάλεις αντιψυκτικό. Τι παραφλού, τι βάζεις στο χέρι. Είμαι σαυράνθρωπος. Δεν ξέρω. Όχι, αυτό θα σου πω. Έχω αρχίσει και ανησυχώ με τον εαυτό μου. Επίσης έχω και αυτό που έχει γίνει σαν πορτοκάλι από κάτω. Ναι, τι είναι αυτό? Κοίτα να δεις τώρα τι έγινε. Χτες. Ναι.
Εσέ πώς ήταν η μέρα σου χθες? Χάλια ήταν η μέρα σου. Δεν ξέρω, δεν περνάς καλά αυτές τις μέρες. Είναι δύσκολο. Καθόλου. Κάτσε να θυμηθώ ποιο ήταν το χθες. Γιατί έχω και το προχθές. Τετάρτη ήταν προχθές. Προχθές ήταν Τετάρτη. Το προχθές με διέλυσε. Με διέλυσε γιατί η Βέρα είχε, τέλος πάντων δεν έχει σημασία, είχε ένα μικρό αψού. Και έπρεπε εγώ να βγω να κάνω ένα και φλουκ. τις δουλειές τις δικές μου και εκείνες που οι δουλειές ποιες ήταν, να πάρουν τα μάξια από το σέρβις, αυτό είναι η εποχή που θέλουν σέρβις τα πάντα, οπότε φεύγουν όλα έτσι. Ναι. Όλα. Εγώ έχω και 2 γάμους τώρα, έχω δώσει πολλά λεφτά. Οκ. Εμείς έχουμε Σεπτέμβρη. Δεν επιτρέπει τη διγαμία. Επίσης, δεν ξέρω πώς λειτουργεί το σύστημα ότι έχω 2 γάμους και πληρώνω εγώ. Τύπου στέλνω εγώ δώρα στους καλεσμένους. Τύπου έχουν φύγει 100 ευρώ με IBAN έτσι τώρα. Σας παρακαλώ, ελάτε στο γάμο μου. Επίσης, πολύ γρήγορα του ήρθε το. Δεν επιτρέπει τη διγαμία. Τύπου την έχει ξανακάνει. Τύπου ναι, έχει κάνει 6 διγαμίες το τελευταίο χρόνο, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, για πες χτες. Ναι, εγώ απλά έπεσα από τις σκάλες. Σαν γέρος. Αυτό δεν έχει κάποιο αστείο εκεί. Απλά έπεσα. Τύπου δεν είχε καν κάτι να γλιστερεί. Κάποιος είχε περάσει, είχε γίνει κάποια εργασία ενδεχομένως. Και επειδή εγώ παίρνω σκάλες, δεν παίρνω το σανσέρ. Όχι γιατί φοβάμαι, γιατί μένω στον πρώτο. Και έφυγα ανεξέλεγκτα. Δηλαδή είχε πολύ σκόνη κάτι το σκαλί. Ένιωσα πολύ σκόνη. Και μετά ένιωσα απλά τον αγκώνα μου να διαλύεται. Okay. Όσο έπεφτες έκανες τα σκαλιά. Να περάσεις και καλά, ρε παιδί. Όσο πηγαίνει η μύτσα σκαλά. Κοίτα, αν το είχα κάνει αυτό. Αυτή τη στιγμή έχεις δει κάτι πάτσες που είναι εδώ από πάνω. Εγώ θα το είχα εδώ στα ρούχια μου. Θα πρέπει να μην ξαναναπνεύσω μετά από αυτό. Μόνο στόμα μετά να πνέει. Πόσα σκαλιά έπεσες? Δεν τα μέτρησα. Όπως έπεσα. Αυτό. Δηλαδή έκανε ένα μπαμ και βλέπεις ότι έχω αυτό εδώ το patch που πάντα αναρωτιόμουν, ας πούμε, αυτό εδώ που είναι τόσο μεγάλο, πού μπορεί να χρησιμεύσει? Δεν έχεις κοπεί ποτέ στη ζωή σου. Έχω κοπεί. Και πάντα χρησιμοποιώ τα πολύ μικρά. Όχι, ρε. Αυτά είναι για. Πλαστά, χάντζα πλάστη. Είσαι. Αλλά αυτό δεν είχα σκιστεί τόσο πολύ στη ζωή μου. Το άλλο το χτύπησα τόσο πολύ που άρχισε να φουσκώνει. Άρχισε να φουσκώνει και δεν μπορούσα να κάνω κάποια διάγνωση μόνος μου. Γιατί λέω το ότι φουσκώνει μάλλον δεν είναι πολύ καλό το ότι συμβαίνει αυτό. Σαν το ζυμάρι, λέει, το άφησες 10 ώρες να ξεκουραστεί. Δεν ξεκουράστηκε ακόμα. Έβαλα λίγο πάγο και λέω, ρε εσύ, να πάω να κάνω μια ακτινογραφία να δω ότι δεν έχει σπάσει κάτι, γιατί... Μαρμελάδα Φράουλα, οδηγίες επιβίωσης σχεδόν 40χρονων ανθρώπων. Έπεσα από τις σκάλες. Μήπως να πάω για μια ακτινογραφία? Ναι, να πας. Δεν ήταν καν δική μου ιδέα, μου το είπε κάποιος άλλος που μιλήσαμε. Έλα ρε μαλάκα τώρα, έλα ρε μαλάκα. Μου το είπε κάποιος άλλος που μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Γιατί εγώ έλεγα, όχι ρε γάμο, το σήμερα είχα παράσταση χθες. Και λέω, όχι σήμερα, μαλάκα, όχι σήμερα. Μην ακυρώσω γιατί έχω σπασμένο χέρι. Ας πάω χωρίς τη γνώση αν είναι σπασμένο ή όχι κάτι. Και να ακυρώσει την άλλη μέρα. Και η άλλη μέρα ήταν και δεν είχα κάτι την άλλη μέρα, ρε παιδί μου, να κάνω. Δεν θα ακυρώνα όλη την ημέρα ή τη ζωή μου, ξέρω εγώ, επειδή έχω σπάσει το χέρι μου ή κάτι τέτοιο. Οπότε λέω, ναι, καλή ιδέα, φίλε που μιλάμε στο τηλέφωνο, να κάνω μια ακτινογραφία και ξέρεις, πήγα, έκανα μια ακτινογραφία και εκεί στο γκισέ υπήρχε κι άλλος κόσμος που έκανε διάφορες εξετάσεις. Και πάω εγώ, ήμουνα πρώτος, ξέρω εγώ, ήταν πριν από μένα κάποιοι κύριοι, φύγανε, πάω εγώ μετά, λέω, ξέρω εγώ, έχει γίνει αυτό και αυτό, θα ήθελα να βγάλω. Λέει, εννοείται, κανένα πρόβλημα, 20 ευρώ, ας πούμε, η ακτινογραφία, θα βγάλεις μια διπλή όψης, κάτι, θα είναι και ο αγκώνας από εδώ και ο αγκώνας από τα πλάγια, μια χαρά. Και θα στείλουμε τα αποτελέσματα με mail και αυτά. Και πηγαίνει ο τύπος μετά από πίσω μου και λέει, θέλω, ξέρω εγώ, να κάνω μαγνητική και μοριακό τεστ για κονδυλώματα. Ένα κόμπο που δεν έχει ξαναυπάρξει ποτέ. Δεν το έχω ξανακούσει ποτέ αυτό. Μαγνητική και μοριακό για κονδυλώματα. Ναι. Είναι σαν να πηγαίνεις στον Κρεοπόλη και να του λες θέλω 1 κιλό κιμά μοσχάρι. Και 3 φασολάκια. Και 3 κιλά φασολάκια. Ναι, αυτό. Τώρα αυτό που κάνετε είναι king shaming. Δεν είναι καν king shaming. Στα BDSM μπορούν να παίξουν πολλά πράγματα. Να σου πω, θυμάσαι στο αμάνι εκείνο το κλασικό το ότι πηγαίνω, θέλω 3 κουτιά σπιρίνες και 3 κουτιά καπότες γιατί ντρεπόταν να ζητήσει προφυλακτικά. Ναι. Ωραία. Και του έλεγε αφού σε πιάνει πονοκέφαλος, γιατί είχαμε. Αυτό. Το πανάρχιο. Αυτό είναι. Ντρεπόταν να ζητήσει και το μοριακό τεστ κονδυλώματα και έβαλε και μια μαγνητική. Η οποία είναι η χειρότερη εξέταση γιατί θα κάτσει 40 λεπτά με το.
Όλο αυτό για να δω αν έχω κονδυλώματα. Ίσως έπρεπε να είχα ζητήσει μια ακτινογραφία. Πρόσεξε όμως. Όπα! Πρόσεξε όμως. Το βρήκα. Γιατί καλά, θα μπορούσε να ήταν αυτό και την ώρα που του κάνατε την εξέταση έλεγε φαίνονται! Δεν ξέρω κι αν ακούγομαι εδώ σε αυτόν τον τάφο που με έχετε βάλει. Το κινούμενο το κάνει. Ξέρω εγώ 4 ώρες. Πρόσεξε τι γίνεται. Λέει, ξέρω εγώ, μαγνητική ήταν συνταγογραφημένη. Οπότε ήταν ένα ποσό, OK, ρε παιδί μου, που μπορούσε να το πληρώσεις. Το μοριακό τεστ για κονδυλώματα έκανε 180 ευρώ. What? Και κάνει αυτός 180 ευρώ. Δηλαδή θα κάνω μαγνητική, ξέρω εγώ, με 4 ευρώ και θα κάνω τεστ για κονδυλώματα 180 ευρώ. Και είπε, άστο, γάματο, δεν το κάνω. Που θα έπρεπε να το κάνει την ώρα που θα έκανε σεξ χωρίς προφυλάξεις αυτό. Αλλά είπε, εντάξει, δεν θα το κάνω. Πόσο χρονών ήταν? Δεν μπορώ να υπολογίσω τώρα, εντάξει, δεν ξέρω. Ήταν ανάμεσα σε 30 και 40. Α, εντάξει. Δεν ήταν 94, ας πούμε. Θα ήταν περίεργο να το Ναι. έκανε αυτό. Θέλω τεστ για κονδυλώματα. Με 180 ευρώ βάζεις κατευθείαν κονδυλώματα ακόμα και αν δεν έχεις, λέει ψύχος. Κοίτα, ναι, δεν ξέρω. Με 180 ευρώ μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα περισσότερα από ένα τεστ με κονδυλώματα, ξέρω εγώ. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί είναι τόσο ακριβό. Και κάνει κοπέλα στον Κισέ, μα είναι μοριακό. Ναι. Γιατί, ας πούμε, επειδή έχει να κάνει με το μόριό μου. Ναι, αυτό, μάλλον γι' αυτό. Είναι το τεστ αυτό. Θα φύγω. Το τεστ αυτό δεν είναι πολύ καλό, είναι μοριακό. Είναι για. All by myself. Τέλος πάντων, ναι. Είδα. Και εγώ είπα, εκείνη την ώρα μέσα μου είπα, μια χαρά, καλύτερα να σπάσει το χέρι σου. Το πρόβλημα φαίνεται, είναι πολύ φθηνότερο να κάνεις τις εξετάσεις που χρειάζονται και δεν σου κάνει και shaming κανείς γι' αυτό. Μάλιστα. Γιατί σκέψτε, αυτός ο άνθρωπος τώρα δεν μπορεί να φανταστεί ότι αυτή τη στιγμή σε ένα podcast συζητιέται το θέμα του που πήγε να κάνει μαγνητική κόμπο με Το τέλειο θα μοριακό είναι τεστ. να του το στείλουν αυτό. Γιατί ξέρεις, υπάρχει αυτό το Ναι. 6 degrees of separation. Ναι. Αυτό. Ότι κάπου τον ξέρουμε αυτόν τώρα, θα τον βρούμε. Οκ. Κάπου σίγουρα μπορούμε να τον βρούμε και να μάθει την ιστορία του. Σίγουρα. Οπότε αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί κάποιο άνθρωπο που είναι λογικά αρτιμελής ή το ξέρει τέλος πάντων και δεν έχει κάποιο πρόβλημα, με ένα ερωτηματικό για τα κονδυλώματα. Ναι. Γιατί, εντάξει. Και εγώ πιστεύω ότι 180 ευρώ θα το σκεφτόμουν, η αλήθεια είναι. Okay. HPV. Για HPV ήθελα να κάνω. HPV. Ναι. Έχεις κάνει το εμβόλιο. Ξέρω εγώ. Μετά Νομίζω ναι. δουλεύει και αυτό. Είναι πολλοί τύποι που πιάνει. Okay. Επίσης- Χρειάζεται εμβόλιο να κάνεις σε κάθε κονδύλωμα Όχι. ξεχωριστά ή Όχι. κάνεις ένα. Όχι. Okay. Τα χαϊδεύεις να μεγαλώσει. Και όταν αρχίσει το πουλί σου να μοιάζει με δέντρο, το λες μπονσάι. Όταν το πουλί σου Και μοιάζει. κάθεσαι έτσι σε αίθουσες αναμονής νοσοκομείων και έχεις ένα μπονσάι εδώ και μπαίνουν όλοι και το κλαδεύουν. Τι λες, ρε μαλάκα. Είναι ζόμπι από το Last of Us. Ναι, αυτό. Fungi. The dick fungi. The fungi dick. Νομίζω ότι μόλις δημιουργήσαμε το επόμενο. The fungi Την dick. επόμενη ταινία ζόμπι που θα έχει να κάνει. Με ζόμπι πουλιά. Ναι, ζόμπι, μόρια ζόμπι. Τώρα σκέφτηκα το... του Hitchcock, τα πουλιά. Τα πουλιά του Hitchcock. Τέλεια. Ναι. Απλά να κατεβαίνουν- Καμία σχέση με όλο αυτό. Να αλλά ναι, ναι. κατεβαίνουν πουλιά με κονδυλώματα στο τελευταίο πλάνο και να κάνουν... Γιατί τι θα κάνουν. Και να λέει τι 180 ευρώ ρε μαλάκες. 180 ευρώ είναι για να μην. Το 180 ευρώ είναι για να μην... Ναι. Να δώσει για προφυλακτικά. Την επόμενη φορά λέει να μην τα δώσει για προφυλακτικά. Άρα, Ευρώ προφυλακτικά. 180 κονδυλώματα. ναι, εντάξει. Το 10 Είναι προφυλακτικά 180 κονδυλώματα θα ίδια ζυγίσουμε. τιμή περίπου, όντως, ναι. Θυμάσαι που σου έλεγα ότι θέλω να γράψω ένα beat ότι η καλύτερη ηλικία να ξεκινήσει τα ναρκωτικά είναι η τρίτη ηλικία. Ναι. Ωραία. Τέλεια. Πέφτω πάνω σε Όπως ένα... και σαν στιγμή Κυριακή πρωί, από ό,τι φαίνεται, είναι καλύτερη Καλά, στιγμή να κάνεις εννοείται, ναρκωτικά. Ναι. εννοείται. Μάλλον για να σταματήσει αυτός ο θόρυβος από αυτούς τους δύο κεφτέδες. Ρε, βλέπω ένα short και έχει το short, είναι ένα ζευγάρι που είναι 93 χρονών. Εντάξει. Και πάνε στο γιατρό και έχουν μαλώσει. Και αυτή τα έχει πάρει στο κρανίο η σύζυγος, ένα straight ζευγάρι, γιατί ο σύζυγος έχει ξεκινήσει το κάπνισμα. Ναι. Και λέει δεν μπορώ. Και λέει ο γιατρός, τι σε νοιάζει. Και αυτή μένει, είναι 93, δεν θα επιζήσει αυτού του εθισμού. Ναι.
ηρωίνη λέει να κάνει. Δεν έχει καμία σημασία. Δεν φτάνουν τα χρόνια για να εθιστεί, να βγει από τον εθισμό και να πάθει ζημιά. Δεν φτάνουν τα χρόνια. Οπότε ας κάνει ό,τι θέλει. Τώρα είναι η ώρα. Αυτό. Και ήρθε επίσημα από γιατρό αυτό, ρε παιδί μου. Και λέω αυτό είναι, ρε μαλάκα. Αυτό είναι. Κακώς πετάμε τα νιάτα. Έπρεπε να είμαστε όλοι γυμναστηριακοί στα νιάτα μας, fit, τέτοια. Εντάξει, με άλλες δομές τώρα, δημόσιους χώρους και τέτοια. Και μετά τα 80-90. Ζωάρα. Γιατί θα τα φτάναμε αν ήμασταν τόσο καλοί, ναι, ρε παιδί ναι. μου. Μετά τα 80-90 να έχουμε τεκέδες. Χώροι που επιτρέπονται το κάπνισμα άνω των 80. Και να πηγαίνεις και να γίνεις σκουπίδι, ό,τι δεν έκανες στη ζωή σου το κάνεις στα 80, γιατί και λιγότερα μπορείς να κάνεις. Δηλαδή το hangover στα 80 παίζει, αν τώρα στα 36 είναι 7 μέρες. Γιατί πήγε από τα 27 στα 36 πήγε από το 0 μέρες στο 3 χρόνια έχω hangover. Οπότε... Ναι. Ήπια τα Χριστούγεννα, ξέρεις κάτι τέτοιο. Του 20. Οπότε, ναι. Οπότε τώρα στα 80 νομίζω τίποτα. Απλά θα λες Χριστούγεννα Πάσχα, 2 καλές εξόδους και μετά όλο το ενδιάμεσο είναι ένα Και τελείω το μετά η τελευταία έξοδο τρίτα Hayward. ναι. Τίποτα, όλα. Νόμιμα, όλα. Πάει στο φαρμακείο ηρωίνη. Γιατί με 90. Έχετε δίκιο, κύριε, είστε 90. Ξέρω αυτό. Νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς σε αυτήν την ηλικία ή δεν κοιμάσαι καθόλου. Οπότε Καλά, θα σε σίγουρα. βοηθήσουν αυτά Ναι. τα πράγματα να κοιμάσαι, ή κοιμάσαι συνέχεια. Οπότε έχει το ίδιο effect, δεν έχει σημασία. Τέλειο είναι. Ναι. Εγώ νομίζω ότι αυτό, τρίτη ηλικία, απλά λυθείτε όλα. Όλο. Απλά γέροι που δεν κοιμούνται συνέχεια. Γέροι που δεν κοιμούνται συνέχεια με κόκα. Ναι. Μαλάκα, αυτό είναι. Έτσι κι αλλιώς, κοίτα, δεν οδηγάνε. Τα μέσα παίρνουν. Κάποιοι οδηγάνε στην Ελλάδα, έτσι. Δεν το θα έχεις δει έπρεπε. αυτό. Ναι, Ενώ οκ. πρέπει να περάσουν το τεστ. Εντάξει. Δεν θα ήθελα κοκιασμένο γέρο 80 χρονών να οδηγάει, ξέρω εγώ, στην Πατησίων. Είναι πρόβλημα. Μόλις σκέφτηκα, λέει, συζήτηση σε καφενείο με κοκαρισμένους γέρους. Πάμε. Τι. Πάμε. Πήρα ένα σταφ χθες από Ομόνια. Γιατί έτσι μιλάνε 80'ριδες. Πήρα ένα staff. Λέει, ανέβηκα Κηφισιά με τα πόδια. Πήρα του πράγμα. Δεν μιλάνε. Έτσι μιλάνε αυτοί που έχουν πάρει χόρτο. Μα είναι μονίμως μαστουρωμένοι πλέον. Α, τα παίρνουν όλα μαζί. Αφού έχουν όχι μόνο- χρόνιους πόνους, είναι 85 ξέρω εγώ. Οπότε είναι μαζί με το χόρτο. Έκανα και λίγη κόκα. Και μετά με ένα LSD ξαναβρήκα την παιδική μου ηλικία. Φαντάζεσαι να τους έλυνε προβλήματα. Ναι, τύπου Μα θα τα έλυνε. ήπια ένα γραμμάριο και μου έφτιαξε τα αρθρητικά. 66 χρόνια είχα πρόβλημα τα αρθρητικά. Με μία γραμμή έστρωσα. Ρε, είναι τέλειο να μην μπορείς να εμπιστευτείς τα πεθερικά σου ή τα παππούδια. Τύπου θα πάρει κάποιος τη Και μικρή να από μην το σχολείο. εμπιστευτείς τα παιδερικά. Μα δεν μπορείς γιατί θα πάρει κάποιος τη μικρή από το σχολείο και θα είναι. Όχι, είμαστε όλοι παρέα, κάνουμε LSD. Ποιοι όλοι. Όλοι οι παππούδες του 6ου Δημοτικού Κέρκυρας. Αυτό όλοι. Γιατί έχει σύλλογο γονέων και κηδεμόνων και σύλλογο παππούδων. Όπου Ναι. εκεί συγκεντρώνονται για να κάνουν ντρόγκια. Ξέρεις τι, η αλήθεια είναι ότι. Αυτό το σύμπαν είναι τέλειο. Θέλω να το ζήσω. Η αλήθεια είναι ότι αλκοολικούς 80'ριδες έχουμε. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι πίνουν από τα 20. Ναι. Δεν έχουμε δει αυτό που λες. Να γίνεις αλκοολικός και τι effect θα έχει από τα 80 και μετά. Ναι, είναι η φάση που Να ξεκινήσεις. απελευθερώνεσαι. Δεν ψηφίζεις, δεν είσαι υποχρεωμένος. Δεν σε ενδιαφέρει τίποτα γενικά. Έχεις δουλέψει, έχεις προσφέρει, σου να χελθεί τα παιδιά σου σε μεγάλη ηλικία. Αυτό, οπότε λες να σας πω κάτι. Γεια σας. Εγώ λέω να ξεκινήσει από τα κουρασγερόπλια, γιατί κανείς δεν ξέρει. Το μεγαλύτερο ποσοστό ηλικιακό στα κουρασγερόπλια είναι από τα 65 και πάνω, Ναι. που δίνουν το εφάπαξ τους και αυτά για να γυρίσουν τον κόσμο και καλά κάνουν. Είναι πολύ safe, έχει γιατρούς, δηλαδή είναι πολύ ασφαλής εκεί μέσα και γιατί να μην έχει ένα δωμάτιο καλοπέρασης. Ναι. Ναι. 80 Και χρόνια, απαγορεύονται οι παρτούζες. καθόλου σεξ. μόνο Καθόλου σεξ, ναρκωτικά. μόνο τρόγια, ναι. Ναι, οκ. Όποιος κάνει 80 σεξ είναι χρόνια. ανώμαλος. Τελείωσε. πρέπει να καταργηθεί και το σεξ εκεί. Έτσι κι αλλιώς. Ναι. Καλά, γενικά ναι. Γενικά, ναι. 180 ευρώ συν αυτό. Τινγκ. Περισσότερα ναρκωτικά. Τα δολάρια στα μάτια. Στον πραγματικό κόσμο που ζούμε όμως είχε μια φοβερή αστιάρα ο Τζερότ Καρμάικλ στο Ροθάνιελ που είχε κάνει coming out ότι είναι gay. Δεν ξέρω αν το έχεις δει το special. Το έχω δει. Πρέπει να το ξαναδώ. Είναι Που πολύ έλεγε καλό. ρε παιδί μου ότι είμαι 33 ξέρω εγώ και κάνω coming out σε αυτή την ηλικία που είναι πολύ αργά ομολογουμένος για να κάνω coming out. Και λέει είμαι σαν κάτι, βλέπετε κάτι ειδήσεις, λέει ξέρω εγώ στο ίντερνετ που γράφει ας πούμε ότι 94χρονη πήρε πτυχίο μετά από ξέρω εγώ 60 χρόνια και είναι σε φάση ωραία, τι θα το κάνεις, θα βγεις στην αγορά εργασίας. Μπράβο, τι να το κάνεις. Αυτό.
Αλλά ναι, το ανάποδο είναι πιο ενδιαφέρουσα προσέγγιση, θεωρώ. Το καταχρήσεις από τα 80 και μετά. Ναι, ρε, ναι. Αν καταφέρεις να φτάσεις στα 80. Μα δεν άμα τα ζεις καταφέρνουν καλά. όλοι, γιατί και υγιείς άνθρωποι δεν τα καταφέρνουν. Ναι, Να πούμε ισχύει. Μπορεί για να την είναι απεσιόδοξη γονιδιακό, πλευρά ρε. της ζωής. Εντάξει, Ναι, ναι, οκ, μπορείς στα εντάξει, 50 να φύγεις. Μπορείς στα 60 να φύγεις. Οκ. Ξαφνικά. Και τότε ξέρεις, θα λέμε δεν του με λέει να πάρει LSD. Δεν το είναι. Κατάλαβες. Ο Θεός δεν ήθελε. Ναι, ο να Θεός πάρει δεν LSD. ήθελε. Αυτός δεν Θα τον έπρεπε. κατέστρεφε Θα το τον LSD. κατέστρεφε. Μπορεί να είχε κάποια επικίνδυνη εφεύρεση στο μυαλό του, όπως το Εμείς AI. είμαστε η επικίνδυνη εφεύρεση το τελευταίο 20 λεπτό. Η Μαρμελάδα Φράουλα είναι η επικίνδυνη Α, εφεύρεση. είχα μια ελπίδα ότι λέξει εμείς οι άνθρωποι, αλλά τελικά μιλήσει για εμάς τους δύο συγκεκριμένα. Το είπα Οκ. αυτό όταν ξεκινήσαμε. Ναι, ναι. Το έλυσα. Τελείωσε Το ο έκανα το Σκοπάη, σχολείο μου. Ναι. Είμαι εντάξει. Μπορώ να φύγω. Πες μου λίγο. Συγγνώμη, όσο έπεφτες από τα σκαλιά. Δεν έπεφτα πολλή ώρα, ήταν πολύ στιγμία σου λέω. Δεν τα μέτρηζα. Ήταν εκεί που έπεφτε, εκεί, το ίδιο σκαλί ήταν. Απλά. μετράει κανένα. Ναι. Δεν τα μετράει κανένας, λέω, τα στο μετράμε, πέφτει. λέμε μεταφορικά, γιατί κάποιοι πέφτουν και τα μετράνε όλοι με το κεφάλι τους, ξέρω εγώ, ή με τον κόλλο τους για πάρα πολλή ώρα. Πέφτουν μέχρι κάτω. Εγώ έμεινα εκεί και κούμποσα. Τύπου. Και έμεινα Κούμποσε. εδώ. Να μην. Έγινε σκαλοπάτι ο Χάρης Νταρτζάνος σκαλοπάτης. Έτσι εδώ. Άμα δεν τον περπατάς είναι Αιγύπτιος σε αυτήν τη φάση. Είναι το καβουροπάτι και το σκαλοπάτι. Ναι, Ήθελα να σε ρωτήσω τι σκέφτηκες στιγμιαία. Σκέφτηκες, οπ, πέθανα. Σκέφτηκα πέθανα, εδώ οκ. μάλλον. γιατί καμιά φορά η σκέψη μου είναι αυτό και δεν προλαβαίνω να κάνω άλλη. Ήταν ακριβώς αυτό. Ήταν near death experience. Λέω, όχι τη στιγμή που πέφτεις, αυτό δεν το σκέφτεσαι. Αμέσως μετά, όταν συνειδητοποιείς ότι είμαι ακόμα ζωντανός, λες, γιατί είμαι ακόμα ζωντανός, πώς γλίτωσα από αυτό, τι συνέβη, ας πούμε, δεν έχεις προλάβει. Μετά τσεκάρεις να δεις αν είναι καλά το κινητό σου. Πρώτη τέτοια, γιατί έχεις δώσει 1.000 ευρώ, οπότε ξέρεις, λες, μακάρι να μην τζαλακώθηκε. Ευτυχώς το είχα στην μπροστινή δεξιά τσέπη, όλα καλά. Τσαλακώθηκε. Fault αυτή είναι η φάση του όμως. Ισχύει. Άμα είναι fault, Άμα ναι. Άμα είναι ναι. fault, γι' αυτό το λόγο παίρνουν fault οι άνθρωποι. Όταν πέφτει από τις σκάλες να μην χαλάει. Νομίζω το πουλάνε και σαν feature αυτό του τύπου. Σε περίπτωση πτώσης. Να πούμε εδώ επίσης ότι όλα αυτά τα features που πουλάνε, ότι άμα τρακάρεις ή άμα έχεις μια απότομη πτώση, γίνεται emergency call στο contact που εγώ έχω σετάρει, δεν δούλεψε τίποτα, έτσι. Εγώ κόντεψα να σπάσω το χέρι μου. 5G νομίζω. Τι για έπεσες μένα, εσύ με 5G, πόσο είσαι. 5G τι εννοείς, κόκα? Επιτάχυνση. Μα τι κόκα. Λες να μετράει την κόκα. Νομίζω θέλει Ναι. πάνω από 3G για να. Θα το ξαναδοκιμάσω Αν με το 3G. πετάξεις με δύναμη και στο κρεβάτι σου, θα πιάσει. Άμα δεν δουλεύει. Θα ξαναδοκιμάσω να πέσω με 3G. Άμα δεν δουλέψει, θα το κάνω μήνυση. όχι στην Apple τη Samsung, σε σένα θα κάνω μήνυση. Θα το βρω, ρε μαλάκα, θα το βρω. Βρες το να δεις την Θα πληροφορία. πω. Όσο εγώ λέω για τότε που έπεσα. Μετά από πόσα G και αν μου πει 4 κόκα, θα έχεις ζήσει. Λοιπόν, πώς λέγεται, iPhone emergency. Έτσι θα το γράψω. Emergency. Η τασούλα η emergency. Emergency. Είναι από τη Σμύρνη. iPhone emergency. How many G's? Το χειρότερο Google search που έχει γίνει ποτέ. G's. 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 Λοιπόν. Είναι η διαφορά μας με την Gen Z. Η διαφορά μας με τη Gen Z ποια είναι? Αυτή ακριβώς. Ο Στέλιος Ποια? γκουγκλάρει. Η Gen Z ρωτάει το chat. ChatGPT, ναι. Εγώ πέφτω. Είμαι σε μια άλλη γενιά. Είναι αυτός που κάνει το action. Και μέχρι να βρει ο Στέλιος αυτό Δεν το που θα βρίσκω. βρει. Τέλος πάντων, λέει πως γίνεται. Λέει, είναι κάποια G. Επίσης, ξέρω ότι και το αμάξι μου το έχει αυτό. Με Κάποια συγκεκριμένα. Γράφει το manual ότι άμα εντοπίσει απότομη επιβράδυνση. Κοίτα, θεωρητικά κάνει λένε τέτοιο. ότι δουλεύει και σε μια πτώση ανθρώπου. Ενώ να πέσεις κάτω, όχι μόνο σε περίπτωση Άμα τρακαρίσματος ισχυρίζονται κτλ. τέτοια μαλακία και λίγα κάνεις. Ναι. Και λίγα κάνεις. Προσπάθησα. Μήνυση και στον Ανατολίτη και στην Apple. Απλά πριν 2 μήνες πάλι είχα πέσει στο δρόμο και μήπως, σκέφτομαι τώρα εγώ, μήπως είναι κάποιο πρόβλημα δικό μου ότι πλέον αυτή θα είναι η φάση μου, θα πέφτω. Ενώ Το ότι- γύρας. Ναι, αυτό. Ναι, ναι. Μήπως είναι αυτό. Ναι. Μήπως στατιστικά βγάζει νόημα το ότι πέφτω πιο συχνά. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πόσα G σκόνησε για αυτό το σκαλοπάτι, αλλά ένιωσα
μέσα από τόσο πάτο αθλητικού παπουτσιού ένιωσα πολύ σκόνη. Δηλαδή ένιωσα ότι αυτό που γλιστράω τώρα είναι επειδή είχε σκόνη το σκαλοπάτι. Πήρε μετά μια σουγκαρίστρα με γλιστρήσει κανένα άλλο ή άφησε απλώ τι πατημασιέ από τον κόλο σου Επειδή για τον επόμενο? κουβαλούσα κάτι. Το σκούπισα με το όλο αυτό. Ναι. Καμία κοινωνική. Το μπουφάν μου δηλαδή άλλαξε χρώμα. Ήταν άλλο χρώμα μετά. Και επίσης. Είναι ποιος καθάρισε ένα. Ποιος καθάρισε? Ρε μαλάκες, που είναι η σκόνη μου. Αυτό που είναι η σκόνη μου εδώ πέρα. Τι μάζευα 3 χρόνια. Και εδώ σκίστηκα μέσα από τον μπουφάν. Αυτό το χέρι έμεινε. Δεν ήταν αυτό που έφαγε την πολλή πίεση. Το άλλο ήταν που έφαγε την πολλή πίεση και έγινε σαν πορτοκάλι. Αλλά... Τώρα ξεπρίζεται. Τώρα ξεπρίζεται σιγά σιγά, αλλά το βλέπεις. Δεν είναι και πολύ δεν καλά. είναι στα καλά Ναι. του αυτό. Αλλά Τελικά δεν έχω- είναι σπασμένο. Δεν έχω κάποιο οστικό ή αρθρικό βλάβη. Μήπως αυτό είναι- Βλάβη παπάκι. Δεν χτύπησα καθόλου το κεφάλι επίσης. Πολύ σημαντικό να το πω και αυτό. Σκέψου, έτσι είναι το κανονικό μου. Ναι, το ξέρουμε αυτό χρόνια. Να σε ρωτήσω Δηλαδή, εδώ κάτι. να το πούμε ότι το κεφάλι μου δεν έχει επηρεαστεί από αυτό. Αυτό τώρα έτσι όπως μου το δείχνεις όμως μοιάζει πολύ με κονδύλωμα. Πόσο κοντά έχεις με τον μπροστά στην ουρά? Φαντάζεσαι να πήγαινε στην ουρά και σε κονδυλώματα. Στον Εγώ δουλεύω αγώνα. με το χέρι. Θες να κάνουμε σεξ? Τώρα κάποιος από το κοινό Επίσης, είπε... ξέρεις τι, Ναι, γιατί? δεν μπορώ να το κάνω τώρα, αλλά είχα μια πρόσφατη ιδέα όταν παίζαμε στην Πάτρα μια παράσταση να κάνουμε. Καλά, δεν είναι σίγουρα πρωτότυπη, δεν το έχω σκεφτεί πρώτος, αλλά ανάποδο Brad Fair. Δηλαδή? Να μην σπρώχνεις προς τα μέσα, να τραβάς προς τα έξω. Έτσι. Ναι. Αυτό πονάει ρε. Εσύ είσαι αριστερόχειρας, έτσι. Ναι. Α, και αυτό χτύπησε λίγο, αλλά εντάξει, ο αγώνας είναι Άρα κομπλέ. τι- Να κάνεις τραβάμε έτσι. Ναι. Ρε πονάει αυτό. Ναι, αυτό είναι πιο δύσκολο όμως. Γιατί έχουμε πεταλούντα στην Και ποιος δεν κολύμβηση μου. κερδίζει? Που κολυμπάνε έτσι. Δεν υπάρχει ένας λόγος. Έβλεπα χθες τον beat του Χοντίδη που παίζαμε μαζί, γι' αυτό το θυμήθηκα. Αλλά ναι, δεν θα μπορούσε να υπάρχει ανάποδο Brad Fair. Που καταλήγει ο Χοντίδης με το αλογάκι Με της το λογάκι της Παναγίας. Παναγίτσας, ναι, αυτό. Φλαμμένος κι αυτό. Τελείως. Αλλά με την καλή έννοια, ναι. Ναι, πάντα. Ναι, ναι, ναι. Τι θα να σε ρωτήσω. Οπότε, κάτσε για να καταλάβω τώρα. Ναι. Περνάμε δύσκολα αυτή τη βδομάδα και οι δύο, αλλά εσύ Ναι. αποφάσισες να πες και από τις σκάλες. Ναι. Τη μέρα της παράστασης, ξαναλέω. Τη μέρα της παράστασης. Ωραία. Πλέον παίζω μία φορά το μήνα. Αυτή είναι η συχνότητα. Και έτυχε τη μέρα της Αυτό παράστασης. σοκ. Και παρουσίαζα χτες. Εγώ σκεφτόμουν ότι την ώρα που πας να πέσεις και κάνεις είναι η ίδια αίσθηση που έχεις την πρώτη φορά που χρησιμοποιείς παποβρυσάκι. Α, δεν το έχω κάνεις χρησιμοποιήσει οπ. ποτέ ακόμα. Ναι, Μέχρι κάνεις τώρα ένα στη ζωή οπ μου. και μετά δεν λες είμαι ζωντανός. Δεν το λες αυτό. Αν το πεις αυτό, πρέπει να πας για ομοφοβική θεραπεία. Να σου πω κάτι. Θα σου πω, εδώ υπάρχει ένα σημαντικό παράγοντα. Αν το παποβρυσάκι που σε ακουμπήσει δεν το περιμένει. Έχεις πρόβλημα. Θα είναι, Ναι. είναι θέμα, έτσι. Ναι, είναι Την θέμα. πτώση φαντάζομαι. Εγώ πλέον την περιμένω από εδώ και πέρα. Δηλαδή, αν σε ένα δίμηνο έχω πέσει 2 φορές, την άλλη φορά έπεσα απλά στο δρόμο. Αλλά το κλασικό που πέφτει με τον κόλλο, εντάξει, οκ, δεν έγινε κάτι, ρε παιδί μου. Εδώ ήταν λίγο. Δεν ξέρω, ας πούμε, τι απόσταση είχε το κεφάλι μου από πάνω σκαλί. Δηλαδή, έκανα κάτι σκέψη ότι θα μπορούσα να είχα μείνει. Ναι, Αυτό, δεν- εννοείται ότι θα μπορούσες. Στην ίδια τάξη. Στην τάξη του. Το μπορούσε λέει, να πέσει αεροπλάνο στην πολυκατοικία. Κοίτα, έτσι που πάει ο Χάρης τον τελευταίο καιρό. Έχω 2 στα 3. Μου δίνω άλλη μία. Την τελική πτώση. Εκεί θα δω αν δουλεύει όντως κάτι. Θα πάρω και κάτι άλλο. Θα πάρω και ακουστικά που έχουν G. Και ανεχνεύουν αν κάποια από τον πτώση τέτοιο. Να σου μιλάω την ώρα που πεθαίνω. Έλα, Στέλιο, ναι, δεν είχα Παρατηρείς. Και δεν θα ξέρεις ποιος είναι το emergency contact. Μπορεί να έχω βάλει οποιονδήποτε. Μπορεί να έχω βάλει τον Trump, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Σε παρακαλώ, βάλε τον Donald Trump ως emergency contact. Βάλ τον. Ναι, και αυτά τα calls δεν κόβονται, ξέρεις. Και σε τέτοιες συνθήκες δεν έχει τον μπλόκαρα και τα λοιπά. Άμα έχει το τηλέφωνό σου, έφυγε, κλείσει. Εμένα με ρωτάει. Την ώρα που Είστε πεθαίνεις. σίγουρος ότι θέλετε να κάνετε emergency call? Άμα Αλήθεια. δεν απαντήσετε σε 5 δεύτερα, θα κάνω. Και κάνει. Α, ναι. Για να το σταματήσω. Ναι, μάλλον για να μην παίρνει το 112 χωρίς λόγο. Οκ. Άρα σε σένα σε ποια συνθήκη έχει δουλέψει αυτό? Όταν πετάω το κινητό μου στο κρεβάτι. Αυτό τώρα είναι υπερευαισθησία emergency. Όχι, γιατί τέτοιο. το πετάω έτσι. Όχι, φλάκα κάνω. Έχει δουλέψει 2 φορές και μία φορά που πατούσα κατά λάθος το power. Α, το πατήσει 5 πολλές φορές, ναι. Και απλά ενεργοποιήθηκε και είπε. Δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Οκ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τώρα που το συζητήσαμε, πονάω πιο πολύ, η αλήθεια είναι. Γιατί το σκέφτομαι. Οκ, ναι. Πάγο έβαλες. Έβαλα, ναι. Θέλει για να επανέλθει τώρα, θα θέλει αυτό. Ρε παιδί μου, Κάποιους μήνες. τώρα το Μάιο βλέπω ότι ο κόσμος οδηγάει χειρότερα.
Και σημαίνει αυτό. Το καλοκαίρι ο κόσμος οδηγάει χειρότερα. Εντάξει, γιατί δεν ξέρω γιατί. Έχει κλειστά τζάμια, δεν ξέρω, οδηγάνε, δεν αντέχει τη ζέστη και παίρνει παραπάνω μάτια. Δεν έχει σημασία. Και γυρνάμε, ξέρω εγώ το βράδυ, τώρα ήμασταν στην Κυψέλη, ούτε ξέρω. Γυρνάμε, ρε παιδί, με τη Βέρα, οδηγάμε και οδηγάω εγώ τώρα, έτυχε. Και οδηγάμε και σε κάποια φάση βλέπω ένα ταξί, ένα Skoda Enyaq που είναι ηλεκτρικό, είναι μεγάλο, είναι αυτό. Και λέω τώρα, πολύ μεγάλο για ταξί, τι το πήρες? Αυτός είναι δεξιά μου και ερχόμαστε από. Ποια είναι η 28η Οκτωβρίου, είναι? Η Πατησιών. Ναι, που γίνεται μετά Πατησιών τέλος πάντων. Και συνεχίζει ευθεία, περνά στην Ομόνια κάθετα. Εδώ έρχεται η. Όχι κάθετα, γιατί αν την περάσεις κάθετα, περνάς μέσα από την πλατεία. Η Ομόνια είναι εδώ είναι. Εδώ κατεβαίνει η Ακαδημίας. Η Ακαδημίας ακουμπάει. Πανεπιστημίου. Κατεβαίνει η Πανεπιστημίου και εσύ περνάς απέναντι και βγαίνεις στη Σταδίου. Ναι. Είναι αυτό το σημείο. Ναι. Και η πλατεία είναι εδώ. Οπότε, ναι, είναι Πατησίων, Πανεπιστημίου, Σταδίου. Ωραία, οπότε πάμε στα δύο. Και ο τύπος είναι δεξιά μου. Όχι, μπαίνει μπροστά μου, ξαναστρίβει δεξιά, μετά επιταχύνει χωρίς κανένα γαμημένο λόγο, φρενάρει για να βγει στη Σταδίου γιατί είναι ανάποδη όλη η κλίση. Φρενάρει, μπαίνει στη λεωφορειολωρίδα. Εγώ έρχομαι μετά με ένα ταπεινό Γιάρης 20 χρονών, τσουκουτσούκου, ξέρω εγώ, με 35, αυτό δεν είναι για πολλά, ας πούμε. Και έχουμε κουβέντα τύπου γυρνάμε σπίτι, πάμε για ύπνο. Τέρμα χαλαρή οδήγηση βράδυ, ρε παιδί μου. Και ο τύπος. Μπροστά πανικός όμως. Αυτός μόνος του, δεν υπάρχει άλλο στο δρόμο. Είμαστε λίγοι, είναι 1 η ώρα, ρε παιδί μου, είμαστε λίγοι. Οπότε ξαφνικά, ενώ είναι στη λεωφορειολωρίδα, επιταχύνει, ξαναφρενάρει και βγαίνει τέρμα αριστερά γιατί συνειδητοποιεί ότι θέλει να στρίψει όχι στην Πενάκη, στο επόμενο φανάρι για να βγει μετά. Μάλλον Τρικού. Πανεπιστημίου, Ακαδημίας, Τρικού, που δεν ξέρω πώς κατά θέλει να βγει. Οπότε απλά κάνει χωρίς κανένα λόγο, έφαγε 5% μπαταρία από το ηλεκτρικό για να κάνει όλα αυτά που αν είχε κάτσει με 30 σε μία λωρίδα θα τα είχε λύσει. Και λέω, μαλάκα, είναι 1 ώρα το βράδυ. Αν μας σκοτώσεις τώρα όλους εδώ, 3 αμάξια είμαστε, η ίδια η αστυνομία και το ασθενοφόρο θα πει πόσοι είναι, 3. Δεν πάω. Δεν πάω, μαλάκα. Δευτέρα 1 ώρα το βράδυ τώρα σου με δουλεύεις. Με 30 πάμε. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Και αμέσως μετά συνεχίζουμε, ρε παιδί μου. Και αμέσως μπροστά έχουν έλεγχο στο μετρό Πανεπιστήμιο. Ναι. Ωραία. Εκεί έχουν έλεγχο, όπου έχουν κλείσει 1,5 λωρίδα που έχει και στάση λεωφορείο. Εκεί κλείνουν συχνά, ρε παιδί μου. Και βγαίνει ο αστυνομικός. Εγώ είμαι στη μεσαία λωρίδα, η δεξιά είναι κλειστή γιατί είναι αστυνομικός. Και λέω, θα με σταματήσει. Και ο τύπος έρχεται. Ρε, ο αγκώνας του. Περνάει το παρμπρίζ έτσι. Είναι μπροστά μου. Κάνει φακό σε έναν οδηγό στην αριστερή λωρίδα και του λέει το μηχανάκι λίγο. Τύπου το μηχανάκι είναι έτοιμο να στρίψει. Δηλαδή αυτός τώρα πρέπει να φρενάρει, να πάει δεξιά, ενώ είμαι εγώ στη μέση και ο αστυνομικός είναι πάνω από τα μάξι. Και είμαι, παιδιά, να σας πω κάτι, είναι Δευτέρα. Έχετε σηκωθεί καυλωμένοι όλοι να πεθάνουμε σήμερα. Για ποιο λόγο? Γιατί να σκοτώσω αστυνομικό? Δεν με ξεπλένει κανένας μετά. Δεν θα αποδείξει κανείς ότι ο τύπος. Ρε, ήταν λες και εγώ δεν υπήρχα. Και ο τύπος ήθελε να μπει μπροστά μου για να πει εσύ το μηχανάκι. Τύπου μου έχουν πει από τη διοίκηση μέχρι τις 3 το πρωί να ελέγξω 100 μηχανάκια. Είμαι στα 20. Δεν περνάνε μηχανάκια. Ήταν ζήτημα ζωής και θανάτου. Και εγώ ήμουν έτσι. Και απλά λέω στη Βέρα, τι φάση? Και μου λέει, πάμε σπίτι. Αυτό πάμε σπίτι. Πάμε να παρκάρουμε σπίτι. Αυτό που προσπαθείς να κάνεις τόση ώρα όμως. Ναι. Και συνεχίζω. Και συνεχίζει αυτό το πράγμα μετά τη στήλη του Ολυμπίου Διός. Πάλι είναι ένα τεράστιο Escalade, δεν ξέρω εγώ τι σκατά, με φημέ τζάμια 1 η ώρα το βράδυ. Δεν βλέπω τίποτα, ούτε ποιος είναι μέσα, ούτε τίποτα. Το οποίο είναι στη μέση της λωρίδας. Εντάξει, και πρέπει να αποφασίσει αν θα πάει αριστερά ή δεξιά. Αλλά τύπου το ένα φανάρι είναι κόκκινο, το άλλο είναι πράσινο. Δηλαδή πρέπει να σταματήσεις, πρέπει να αποφασίσεις τώρα. Δεν γίνεται αλλιώς. Και πηγαίνει με 50. Και μπροστά έχει σταματημένους. Το σκέφτεται. Και το σκέφτεται και πηγαίνει, αλλά δεν πατάει φρένο. Και τελευταία στιγμή κάνει ένα χρακ. Βγαίνει δεξιά και μετά προσπερνάει από τα δεξιά αυτόν και πάει μπροστά γιατί τελικά ήθελε να στρίψει αριστερά και περιμένει στο κενό του δρόμου. Και εγώ είμαι. Είναι 3 χιλιόμετρα απόσταση. Για ποιο λόγο? Πήγα μέχρι τη Λάρισα, στο φεστιβάλ Κομμωδίας Λάρισσας που έγινε την προηγούμενη εβδομάδα με Πασπάτη και Νικητέα και οδηγήσαμε. Μία τέτοια μαλακία δεν είδαμε μπρος-πίσω 700 χιλιόμετρα. Ναι. Στην Αθήνα σε 3 χιλιόμετρα ήμουνα ίδια. Βράδυ βέβαια, ναι. Φαντάσου. Μαλάκα. Και οι δύο είναι επαγγελματίες. Ο ένας είναι αστυνομικός και ο άλλος είναι ταρίφας. Και ο άλλος Escalade. Και ο άλλος έχει ένα Escalade. Ναι, ο άλλος είναι μπράβος κάποιου, δεν έχει.
Μέσα είχε πάρτι με παππούδες που κάνουν ναρκωτικά. Ναι! Αν είναι αυτό, το συγχωρώ. Οι 80χρονοι go crazy. Τύπου ένας οδηγούσε με το πόδι και οι άλλοι πίσω κάνανε και χορεύανε μόνοι τους. Έπρεπε να ανοίξω παράθυρο να δω αν υπάρχει κάποιος στον πορμαγκάζ κάνει «Είμαι εδώ με τη θέλησή μου». Είναι αυτός ο κανόνας που έχεις βάλει όχι σεξ, Ναι. μόνο ναρκωτικά. Ναι. Και ήταν 5 παππούδες πίσω με πισίνα και ζούσαν τη ζωή τους. Εμένα μου αρέσει γιατί θα ξαναανακαλύψουμε κανονικά το ποιο είναι το όριο του σεξ. Όχι σεξ. Ναι. Όχι κανονικό σεξ. Δηλαδή μια Με παρτουζίτσα αγκώνα. με 6 άτομα. Δεν Ναι, είναι σεξ οκ, αυτό. ναι, Είναι, ναι. ξέρεις, είναι αυτό. Όχι, θα το ανακαλύψουμε. Γιατί θα αν- έχουν όλοι ναρκωτικά, οπότε όλοι θα θέλουν να κάνουν κάτι να δουν πώς είναι με ναρκωτικά. Ναι, Εκείνη το ζουμί. ναι, οκ. Να μπαίνει μέσα, ρε παιδί μου, να ανοίγουν με πολιορκητικό κρυό, ξέρω μπαμ και να είναι παρτούζα 85 των ανθρώπων. Σπύρα παρτούζα. Πήραμε παρσούζε. Παράνομη παρτούζα. Και να είναι όλοι. Είμαστε απλοί χρήστες ουσιών και θέλαμε να δοκιμάσουμε το σεξ. Διότι είμαστε 85 χρονών, πόσος χρόνος μας μένει. Καλό θα ήταν να δούμε, αφού παίρνουμε που παίρνουμε με τη βοήθεια του κράτους, γιατί μας τα γράφουν. Έτσι είναι όλα νόμιμα. ναι. Θέλουμε. Έλα, δεν ξέρω, για πραγματικά, ναι. Είναι μια μίξη Χατζη Νικολάου και Πάνου Σόμπολου. Φαντάζεσαι όμως να υπήρχε και η νόμιμη παρτούζα και να έπρεπε να έχεις κάποια απόδειξη Η νόμου νόμιμη παραστατικό. παρτούζα είναι η νοτούζα. Τώρα θέλω να φύγω εγώ. Θες να στήσουμε λίγο αυτό το σκηνικό. Υπάρχει ένα escalate με ανοιχτή την πόρτα. Υπάρχει ένα escalate που έχει ανοιχτή την πόρτα. Μέσα περιμένει κάποιος υπάλληλος του κράτους που σκανάρει το barcode ότι έχω το QR code συμμετοχή στην νόμιμη παρτούζα. Έχουμε κλείσει για 11.30 ώρα και να μπαίνεις μέσα κανονικά με ένα πιπ, ξέρω να περνάει ο ένας. Παρακαλώ. Είναι ναρκωτικά η παρτούζα, ναι, πρέπει να διαλέξεις. Ένα από τα δύο. Ναι. Εμένα ρωτάς προσωπικά. Γιατί αν σου απαντήσω για εμένα τίποτα από τα δύο, δεν θα συμμετείχα σε τίποτα από τα δύο. Και η παρτούζα με ναρκωτικά είναι η ναρτούζα. Ναρτούζα. Ναι, γιατί μιλάμε για παρτούζα, δεν καταλαβαίνω. 8 ώρα το πρωί για Κυριακή για κάποιους. Για κάποιους, Μας είναι... Σωστό, μπορεί μόλις να έχουν τελειώσει την παρτούζα από το Σάββατο βράδυ. Και ναι. είπανε, ξέρεις, θέλω να έκανα τώρα αργά μου ένα επεισόδιο Μαρμελάδα Φράουλα. Θα συμπλήρωνε Έτσι την αργιά έγινε. μας. Τελειώσαν από μια έξαλλη βραδιά που δεν την περίμεναν. Μπορεί να μην είχε σεξουαλικά τέτοια. Ρε, παιδί. Πέρασαν ωραία, κάνανε και σε κάποια φάση μπαίνουν στα μάξι Κυριακή, είναι 8 ώρα το πρωί και λένε πάλι το ξενυχτήσαμε. Και λέει ένας, θέλω λίγη Μαρμελάδα Φράουλα. Και εννοεί ότι θέλει να φάει πρωινό. Και λέω, καλή ιδέα, μόλις βγήκε. Και το βάζει στα Πατάει μάξι. στο Spotify, στο Escalate. Ναι, και είναι Κηφισιά και πρέπει να φτάσει Γλυφάδα. Και σε όλο το δρόμο έχει το δικό μας Ναι. επεισόδιο. Ναι. Όπου έχουν τρομερό hangover και οδηγάνε, ξέρω εγώ. Έτσι εννοείται. Και ένας είναι, ζήτησα μαρμελάδα και σου έβαλα. Και απλά ακούνε αυτό το επεισόδιο. Βάλε YouTube ρε μαλάκα, όχι Spotify, να έχουμε και εικόνα. Έχουμε και εικόνα, ναι. Χωρίς κανένα λόγο. Ωραία. Και πόσο ντεζαβού και περίπου. Πόσο ντεζαβού λέει ο ψύχος και περίεργο. Αν όντως συμβαίνει αυτή τη στιγμή σε κάποιον. Ναι. Ναι, γιατί έχουμε προβλέψει πολλά, αλλά όχι αυτό. Μαλάκα, αν συμβαίνει αυτό όντως, δεν έχω να σου πω κάτι. Ωραία. Περίμενε, θα το κάνουμε σοβαρά engaging τέτοιο. Θα γλύψω τον αγώνα μου στο επόμενο επεισόδιο. αλήθεια. Τέλεια. Λοιπόν, επιτέλους, θα Μην καταλάβετε εντεστούν, ότι μπορεί να το κάνει γιατί είναι cyborg. Απλά βγάζει το χέρι του. Όχι, απλά θα κλείφει φουσκώσει ξανά- τόσο πολύ που θα μπορώ να το φτάσω. Αυτό θα γίνει. Στο επόμενο χτύπημα θα μπορέσω να το κάνω. Ακτινογραφία, ναι, γιατρό. Ακτινογραφία, ναι, γιατρό, όχι. Ναι, όντως, αυτό που θέλω να το ρωτήσω είναι: σου ήρθε στο email ακτινογραφία, φαντάζομαι την έστειλε σε γιατρό ή απλά την άνοιξε και είπε: Όχι, ρε. Δεν βλέπω κάτι. Όταν κάνει. Βλέπω ένα χέρι. Ένα Μια χαρά χέρι. είναι. Ένα χέρι έβαλα, ένα χέρι έχει η ακτινογραφία. Upload σε ChatGPT. Είναι σπασμένο σε ChatGPT, τέλειο. Δεν το χρησιμοποιήσω γιατί μια φορά το ChatGPT το λέω αυτό, το δηλώνω. Όχι, αλλά μαζί με την. Σου δίνουν το CD με την ακτινογραφία, το οποίο δεν ξέρω πού θα το βάλεις. Οι γιατροί το βάζουν. Ναι, σου δίνει για σένα να το έχεις, ναι. Και το δίνεις στο γιατρό να το βάλει κάπου. Αλλά σου έρχεται μετά ένα mail και σου λέει σου έχει διάγνωση. Τη διά από τον ακτινολόγο. Ναι, αυτό. Που έλεγε ότι έχω σπασμένο χέρι.
Δεν ξέρω, μέχρι να γίνει καλά, είναι όταν είχα κάτω του σπάσει Σρόντιγκερ. το Νομίζω είναι χέρι και μου, δεν είναι. Ναι, όταν είχα σπάσει το χέρι μου δεν ήθελε γιατρό. Δηλαδή έβλεπε στην ακτινογραφία ότι έχει ένα σπασμένο χέρι. Είναι απολύτως ξεκάθαρο. Okay. Απολύτως ξεκάθαρο. Ναι. Είναι δύο κόκαλα που δεν είναι στις θέσεις τους. Ναι. Είναι έτσι. Και μπορείς να ταιριάξεις όλα τα τσίκι-τσίκι μετά από εδώ τσίκι-τσίκι. Δηλαδή κάτσει κρακ και τα έκανε ο άλλος. Τα έκανε. Μου έδωσε αυτό. Έχεις δει αυτό που έχουν ένα μεταλλικό με βαμβάκι κάτω? Το έχουν για να δένουν επιδέσμους. Ναι, για να στο ισιώσει. Ναι. Και μου λέει, δάγκωσε. Του λέω, όχι ρε φίλε. Μου λέει, μαν δάγκωσε. Του λέω, πάμε. Του δίνω το χέρι μου, δαγκώνω και ξεκινάει και τραβάει. Θέλει πολύ δύναμη. Του βγήκε η Παναγία προφανώς. Του σπάσε το χέρι. Αυτό κοιτάει την ακτινογραφία, πιάνει το χέρι, κοιτάει την ακτινογραφία. Ναι, δεν κοιτάει το χέρι σου, κοιτάει την ακτινογραφία και το φέρνει. Γιατί πρέπει να βλέπει μέσα, δεν μπορεί να βλέπει έξω. Κρακ. Και η αλήθεια είναι. Μέχρι τότε δεν πονούσα. Όταν τα τράβηξε, γιατί αυτά ξέρεις είναι έτσι, τα τραβάει και τα αφήνει. Όταν το τράβηξε άρχισα να πονάω γάματα και όταν κόλλησαν ένιωσα μια ανακούφιση. Αλήθεια. Ναι, μαλάκα, ανακουφίστηκα τύπου. Οκ, εντάξει, τώρα είναι στη θέση τους. Σαν ο Δοντάρης που πήρε MDMA. Ναι, δεν ήταν. Και αυτό. Και μετά φαινόταν όλο το δέσιμο, όλο. Φαίνεται. Μετά σε πήγαινε σε οδοντίατρο. Κοίτα, πονάει, δεν είναι και για. Απλά για να μην σφιχτείς και κάνεις ζημιά, γιατί μπορεί να σπάς κανένα δόντι, ρε παιδί μου, σου δίνει αυτό. Εντάξει, ήταν. Γιατί σου δίνει μεταλλικό έλασμα, γιατί σου δίνει κάτι σαν μασελάκι, ξέρω εγώ. Είναι πολύ μαλακό, ρε. Το γυρνάει έτσι και έχεις μόνο. Μπορείς να δαγκώσεις και να το πει. Είναι αλουμινάκι, είναι. Μπορείς να το. Πάρε, ξέρεις, θα σου ισιώσει το χέρι, πάρε αυτή την πέτρα στο στόμα σου. Όταν το έχεις δει μόνο σε ταινίες. Όταν το έχεις δει μόνο σε ταινίες που σου δίνουν μια ζώνη και σου λένε δάγκωσε αυτό. Και λες, εντάξει, ρε μαλάκα, πόσο. Και μετά στο κάνει γιατρός. Στις ταινίες το κάνουν μόνοι τους. Τύπου θα ισιώσω το χέρι μόνος μου. Ναι. Και βάζουν. Ναι. Παίρνουν ένα βατράχι από κάπου, ξέρω, και το βάζουν στο στόμα. Ναι. Όταν το κάνει ένας άνθρωπος τελώς official, δηλαδή δεν είσαι χαμένος με τον Indiana Jones δίπλα που σου λέει put that thing in your mouth. Και είσαι, νόμιζα δεν θα το πεις ποτέ. Και είσαι σε αυτή την κατάσταση. Ναι. Indiana Ψόλ! Και δεν ξέρω γιατί, αλλά η μπύρα Ψόλ είναι πολύ ωραία. Τέλος πάντων. Το κλειδί του Ψόλ, επίσης. Το κλειδί του Ψόλ. Όταν σου λέει γιατρός και σου λέει δάγκωσε, απλά τον κοίταξε, το είπα τώρα σοβαρά. Γιατί εγώ ήμουν 21 και αυτό ήταν 28. Δεν ήταν να πεις. Ήταν ένα μπορεί νέο να παιδί. ήταν φάρσα, ξέρω εγώ, ναι. Εντάξει, και του λέω σοβαρά και μου λέει καλού κακού. Και λέω άντε πάμε. Και είναι αυτό, ξέρεις, είναι λίγο. Τα κόκαλα σπανέλα, κάποια πράγματα είναι ακόμα ενωμένα, φαντάζομαι. Ανάλογα τι κάταγμα θα έχεις. Ναι. Τα συντριπτικά είναι σκόνη. Όχι, ρε παιδί μου, εννοώ έχει νεύρα, έχει φλέβες, έχει τέτοια πράγματα. Αυτά δεν έχουν σπάσει. Μόνο το κόκαλο. Ναι, ρε, είναι μυς και κάτω είναι το κόκαλο. Ναι. Κάτω-κάτω. Κάτω-κάτω, αυτό έχει σπάσει. Άμα σπάσει και βγει. Το άλλο είναι. Άμα βγει τώρα κανένα κόκαλο έξω για να ανοίξουν τέτοια, εντάξει, έχει πρόβλημα. Εντάξει. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Ναι. Μιλάμε για ένα απλό κάταγμα που απλά πρέπει να το βάλει στη θέση του. Ναι. Άκουγα πριν κάνα χρόνο, είχα ένα φίλο που ο ξάδερφός του είχε ένα τύχημα σε σκι. Κάπως ήταν να προσγειωθεί, ξέρω εγώ, στα 10 εκατοστά και προσγειώθηκε στα 50 μέτρα, κάτι τέτοιο, ξέρω εγώ. Οπότε το πόδι του, ναι, έγινε 1000 κομμάτια. Αλλά κυριολεκτικά ήταν θραύσματα. Και κάπως αυτό το πράγμα το κολλήσανε και μετά από 4 χρόνια γύψου και ειδικής τέτοιας. Αυτός που είσαι το Hawkeye, ο Τζέρεμι Ρένερ, που είχε κολλήσει το σκι του, το όχημα κάπου, πήγε να το βγάλει, τόσο τον πάτησε το σκι και επέζησε. Και έλεγε σε μια συνέντευξη, του λένε πώς είσαι. Καλά είμαι, λέει, δεν θα κάνω. Γιατί δεν θα κάνει δεύτερη σεζόν Hawkeye. Και λέει γιατί μου ρίξανε την αμοιβή. Αλλά όχι, λέει, γιατί εγώ δεν θέλω να πάρω αυτά τα λεφτά. Δηλαδή θα το έκανα αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι η εξαπάτηση. Γιατί έχω τραυματιστεί, θα σκοτωθώ, θες να γυρίσω στο ρόλο, όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Είναι πολύ κουραστικό για μένα και μου κόβεις λεφτά γιατί κάνεις slash το budget. Γιατί δεν σε ενδιαφέρει να βγάλεις ένα καλό προϊόν, σε ενδιαφέρει απλά να βγάλεις κάτι για να υπάρχει. Και είπα, όχι, ρε παιδί μου. Και του λέει, αυτός πέθανε και ξαναγύρισε. Τον σκοτώθηκε και τον επαναφέρανε. Δεν είχε. Νόμιζα ότι ήταν ο Χριστός για κάποια στιγμή. Είναι όλα σπασμένα. Όλα, έσπασαν όλα. Ρε παιδί μου, και λέει, εντάξει, καλά είμαστε τώρα. Εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο εκεί που μου κρεμότανε το μάτι. Και το λέει έτσι, γιατί όντως το μάτι του πετάχτηκε έξω και το ξαναβάλει μέσα. Και λέει, ρε παιδί μου, έχω διάφορα. Λέει, το χειρότερο είναι το σαγόνι. Λέει, γιατί έσπασε τόσα κομμάτια που δεν έρχεται στην ίδια ευθεία. Ποτέ τώρα. Τελείωσε. Θα είναι πάντα στραβό και πρέπει να μασάω λίγο περίεργα και κάτι δόντια τώρα δεν είναι στη θέση του. Τέλος πάντων, λέει, κατάλληλο. Οι άλλοι τον κοιτάνε έτσι, ρε. Και αυτός απλά να σου πω κάτι.
κάτι. Του λένε πώς ήταν η στιγμή που πέθανες. Λέει τέλεια. Είναι, όλοι όσοι έχουν πεθάνει είναι η καλύτερη στιγμή, είναι η πιο ειρηνική στιγμή. Δηλαδή είναι άνθρωποι που πεθαίνουν λέει, και γυρίζουν και δεν θέλουν. Γιατί είναι τέλεια. Ας πούμε, ξεχνάνε όλα τα προβλήματα και αυτά. Και λένε, οκ, και τώρα λέει είμαι τέλεια με δουλεύεις. Λέει δεν με νοιάζει τίποτα. Και είναι τόσο cool η ενέργεια από το ότι έχω σπάσει τα κόκαλά μου σε όλα τα σημεία. Ναι. Πέθανα, ξανά ήρθα. Το μάτι μου βγήκε, ξαναμπήκε και δουλεύει. Οπότε τώρα είμαι καλά. Και είναι σε φάση... Έκανε reset. Έβγαλε screenshot. Χτύπησε power button και volume μαζί. Και τώρα μιλάει και είναι εντυπωσιακό να τον βλέπεις γιατί απλά λέει τι με νοιάζει. Τι θα κάνεις. Τι με νοιάζει, θα πάω σε μια παραλία. Δεν. Έχω λεφτά. Ναι, αν έχεις λεφτά είναι οκ. Αν δεν έχεις λεφτά και αν δεν έχεις λεφτά και είσαι έτσι. Δεν θα έχεις αυτή τη διάθεση νομίζω. Σίγουρα. Άρα η λύση είναι μία. Να μας πατήσει όλους σκι αφού γίνουμε εκατομμυριούχοι. Ναι, αυτό πάντως είναι μια γενική μου απορία γιατί ο κόσμος κάνει σκι. Ποια είναι η διασκέδαση σε αυτό. Το να κατεβαίνεις γενικά το σκι. Με 70 και 80 χιλιόμετρα την ώρα σε ένα ολόλευκο τοπίο στα βουνά. Ναι, που ανά πάσα στιγμή μπορεί από κάτω να έχει βράχο, δέντρο. Ναι. Το Harry Potter. Ναι, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει από κάτω. Δεν είσαι του ρίσκου εσύ, εντάξει. Δεν είναι αυτό δεν είμαι του ρίσκου. Εγώ αφήνω το weapon of choice. Αφήνω τη ζωή να με κατρακυλήσει μόνη τη σε σκαλιά. Δεν είμαι για σκι εγώ. Θέλω να φύγω παραδοσιακά από σκάλες της Αθήνας. Το καταλαβαίνω. Την πρώτη φορά που ανέβηκα σε μηχανή, ήμουν πολύ μεγάλος. Με κοροϊδεύε και ο δάσκαλος του διπλώματος. Με λέει καλά, ούτε παπάκι. Του λέω όχι. Και γιατί θες μηχανή. Του λέω γιατί αυτήν μπορώ να στηρίξω οικονομικά. Α, μου λέει, δεν είσαι. Είσαι φτωχός, δεν είσαι μεγάλος. Ναι, δεν είμαι. Ήμουν 20 χρονών, δεν ξέρω, 21. Δεν ξέρω. Συγγνώμη, στα 20 είσαι μεγάλος για μηχανή. Ναι, ρε, γιατί λέει, παίζει να είχα. Ξέρω εγώ αυτό, ο Κώστας τότε ήταν 55. Παίζει να δίδασκε 30 χρόνια, ρε παιδί μου, οδηγούς. Και λέει: έχω πετύχει άλλον έναν ο οποίος ήρθε να βγάλει δίπλωμα μηχανής χωρίς να οδηγάει μηχανάκια από μικρή ηλικία. Παράνομα, ας πούμε. Και απλά μου δίνει τη μηχανή και εγώ επειδή έκανα χρόνια ποδήλατο, καλό ποδήλατο, ρε παιδί μου, απλά ανεβαίνω στη μηχανή και με το που ανεβαίνω και πατάω γκάζι, κάνω ένα. Εδώ είμαστε. Και τη στιγμή που το είπα, απλά γύρισα πίσω και κατάλαβα ότι. Μου λέει, ωραία ήτανε, του πήρες τον αέρα. Του λέω, ναι Κώστα, δεν θέλω. Α, σου άρεσε. Λέω, όχι, δεν κατάλαβες. Με το που ανέβηκα είπα, α, εγώ γεννήθηκα γι' αυτό. Δεν ήτανε, δηλαδή η αδρεναλίνη απλά σου κάνει ένα τσάφ στο κεφάλι και λες, α, εδώ θα πεθάνω, κατευθείαν. Και τη στιγμή που έγινε αυτό ήμουνα, οκ, μόνο σκούτερ. Δεν θα πάρεις τίποτα άλλο στη ζωή σου. Μόνο σκούτερ. Μόνο σκι. Μόνο σκούτερ. Θα πω ένα στατιστικό από το πουθενά ότι στο σκι έχει μεγαλύτερα ατυχήματα από ό,τι στα μηχανάκια, θεωρώ. Δηλαδή, έχω πολλούς φίλους που έχουν πάθει κάτι από σκι και από μηχανάκι. Είναι πολύ αθλητικό επίσης. Τα γόνατά σου διαλύονται αυτά. Είναι δύσκολο, δεν είναι. Ακόμα δεν βλέπω τη διασκέδαση. Δηλαδή, άμα σε πάρω και σε πετάξουμε με 70 χιλιόμετρα. Τέλειο είναι. Είσαι σε μια μπάλα. Κάνε ελεύθερη πτώση. Πας με 220. Πολύ πιο safe είναι αυτό από το σκι. Παίζει να είναι, ναι. Τι θα πάθεις σε ελεύθερη πτώση. Και άμα πάθεις. Θα το πάθει, ενώ τελείωσε. Ενώ δεν θα σπάσει το πόδι σου. Κατάλαβες. Ναι, έφυγε. Τελείωσε. Αλλά με το σκι το ρισκάρεις παραπάνω. Όταν είχα κάνει παραπέντε. Μαθαίνουμε πράγματα για το Στέλιο τώρα. Όταν είχα κάνει παραπέντε, λοιπόν, αυτός μου είπε ότι. Στο στρατό που. Ναι, εκπαιδεύεσαι και μετά αρχίζει να. Είναι πολύ μεγάλη διαδικασία να μάθεις να διπλώνεις σωστά το αλεξίπτωτο. Για να μπορεί να ανοίξει. Και λέει όταν παίρνεις το δίπλωμα. Ξασκίζεις αλεξίπτωτα κτλ. Αλλά δεν διπλώνεις ποτέ το αλεξίπτωτό σου. Γιατί μπορεί να τεμπελιάσεις. Διπλώνεις τα αλεξίπτωτα των άλλων. Α, οκ. Τύπου δεν έχεις καμία τέτοια να κάνεις λάθος. Το διπλώνεις για έναν άλλον. Οπότε σου έχει διπλώσει. Ας πούμε, δεν υπάρχουν τεμπέληδες που θα πούνε α, τους τέλειωνε. Δεν με νοιάζει. Και... Κοίτα, για να το λένε, κάτι ξέρουν. Κάτι ξέρουν, ναι. Okay. Γιατί σκέφτομαι ότι άρχισαν να πεθαίνουν πολλοί αλεξιτοτιστές και ήταν τι συμβαίνει ρε πούστη μου, αυτός είναι καλός. Τι συμβαίνει. Α, ναι, πέφτουν από τον ουρανό. Οκ, ναι, βγάζει ένα νόημα αυτό, χωρίς λόγο. Πέφτουν από τον ουρανό για διασκέδαση, ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πεθαίνει κόσμος. Δηλαδή δεν είναι θέμα ότι ή αυτό ή θα πεθάνει. Είναι ότι που πέφτουν για διασκέδαση από τον ουρανό. Οκ, ναι. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Αχ, δεν μπορώ άλλο. Κάντε θαλάσσιο σκι. Πέσει στο νερό, δεν παθαίνεις κάτι. Όχι, σαν τσιμέντο είναι το νερό με το θαλάσσιο σκι. Σιγά μωρέ, εντάξει. Πας με 70 και εκεί. 60, Κοίτα, 70, αν 50 αν έχεις να πέσεις στο νερό ή σε κάποιο βράχο όπως ο Σουμάχερ, ας πούμε, πού θα προτιμώσεις να πέσεις πάνω. Στο νερό. Δεν σου λέω για κάποιο
ατύχημα. Στο νερό, να μου πεις νερό. τώρα, βλέπω το Στο θάνατό νερό. σου, έφυγε η προπέλα και μου κόψε το κεφάλι και τέτοια. ας Όχι, πούμε, αλλά- στο βλέπω το θάνατό σου έφυγε η προπέλα, έκοψε τα σκοινιά από ένα αλεξίπτωτο, συνέχισε η προπέλα, βρήκε ένα δορυφόρο, ο δορυφόρος γύρισε, συγκεντρώθηκαν οι ακτίνες του ηλίου, έπεσαν δίπλα σου ακριβώς, είπες «Ουχ, τη γλίτωσα» και σε έβγαλε ένας καρχαρίας. Ναι, αυτό. Ο οποίος κάει και από τον ήλιο. Δηλαδή Ναι. είναι όλο λάθος. Όλο. Εν τω μεταξύ, έχουμε περάσει σε μια πάρα πολύ θλιβερή συνθήκη λίγο πριν κλείσουμε. Ναι. Οπότε λέω να μην κλείσουμε θλιβερά με δυστυχήματα και τέτοια. με ποιο τρόπο θέλουμε να πεθάνουμε? Θαλάσσιο σκι, Ή, χειμερινό σκι, ναι, να κάνουμε ναρκωτικά μετά τα 80, ναι. κονδυλώματα. Διαλέγω τα κονδυλώματα, γιατί αν πάω 85 χρονών και πω θέλω ένα μοριακό τεστ για κονδυλώματα και μου πούν 180 ευρώ, θα το πάθω το έμφραγμα. Ναι, αυτό. Και δεν θα έχει καμία σημασία αν έχω κονδυλώματα. Αυτό, όχι. Πήγε από καρδιά. Αυτά. Μου αρέσει που Καλημέρα. γεννήθηκε. Ήταν γραφτό του να κάνει LSD. Ναι. Δεν ήταν γραφτό του να κάνει LSD. Ωραία. Ωραία. Άλλο ένα Τέλεια. ηλίθιο επεισόδιο. Ναι. Να είστε καλά, Ευχαριστούμε. παιδιά. Γεια Να είστε σας. καλά. Γεια σας.